Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο εδώ από τη Selfie Christmas Edition. Εδώ θα σας δείξω πολλά από τα αγουράκια μας. Θέλω να πιστεύω σχεδόν όλα, αν όχι όλα. Και τα περισσότερα θα τα βρείτε μέσα στο site μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ένα κολλιέ με το 24, το οποίο το έχουμε τοποθετήσει πίσω έτσι ώστε να μην φαίνεται, με το μάρτι. Μαργαριτάρια με ασημένιες χάντρες και πάμε να δούμε αυτά που φοράω και στο χέρι. Το βίντεο αυτό θα το κάνω λίγο fast έτσι ώστε να μην σας κουράσει και να δείτε σχεδόν όλη την κολεξιόν. Αγαπώ αυτό εδώ το 24 με τα δίχρωμα 2 και 4 και ένα μαργαριτάρι στη μέση. Όπως σας λέω μαργαριτάρια, έχουμε βάλει πραγματικά μαργαριτάρια πάνω στα βραχιολάκια. Δεύτερο είναι με το ταρανδάκι, πλεξούδα βλέπετε μπορντό κορδόνι. Το 24 αυτό με πολύχρωμες χάντρες, καθώς επίσης και αυτό το super minimal με το 24, αν βλέπετε είναι διάφανο και φαίνεται μέσα. Στην ίδια λογική έχουμε συνεχίσει και σε κάποια άλλα βραχιόλια τα οποία έχουν το 24 και θα σας τα δείξω ευθύς αμέσως. Είναι αυτό εδώ, το super minimal, ένα, το οποίο βγαίνει και σε λευκό, το μοτίβ του, αλλά βγαίνει και σε μαύρο ακριβώς το ίδιο. Θα το δείτε, είναι super chic και minimal και μπορείτε να το φοράτε όλες σας. Επόμενο βραχιολάκι που θέλω να σας δείξω είναι αυτό εδώ. Είναι λίγο πιο extravagant από τα υπόλοιπα που σας έδειξα. Έχει μαργαριτάρι πάλι, μαγκουρίτσα, μία ευχούλα εδώ, έχουμε βάλει το υγεία, υπάρχει και τύχη αντίστοιχα. Και το γαντάκι αυτό που είναι πάλι στραφταλιζέ και το 24 εννοείται. Εδώ, αυτά εδώ, πάλι με αυτό το μοτίβ το 24 που έχει τα στράσε πάνω, σβαροφσκάκι αλλά και χαντρούλες κόκκινες. Έχουμε φτιάξει αντίστοιχα σε διάφορα χρώματα, όπως θα σας δείξω εδώ πώς είναι το μαύρο. Αντί δηλαδή για κόκκινες χάντρες έχουμε βάλει αιματίτη και είναι κάπως έτσι. Το επόμενο έχουμε βάλει ακριλικές πέρλες στο λευκό motif, σε αυτή την περίπτωση δεν είναι μαργαριτάρια. Και το κόκκινο όπως σας το έδειξα και εδώ στο χέρι μου, πώς είναι φορεμένο δηλαδή, δείτε το. Επίσης σε αυτή τη φάση θέλω να σας δείξω τα μαμά κόρη που έφτιαξα σοκ, μου αρέσουν πάρα πολύ, είναι super cute και εννοείται ότι θα τα ανεβάσω και με την μπεμπιτσόνα. Στο δικό μου χέρι δείχνει κάπως έτσι και περιμετρικά έχει μαγκουρίτσες, γαντάκια και αυτό εδώ, να βγάλω και αυτό εδώ, και αυτό εδώ το τέλειο χιονάνθρωπο. Πάμε να συνεχίσουμε με τι άλλο έχω φτιάξει λίγο πιο super minimal για άντρες και γυναίκες. Εμένα θεωρώ ότι είναι από τα αγαπημένα μου και θα το φοράω όλο τον χρόνο. Θα αφαιρέσω κάποια από τα χέρια μου για να σας το φορέσω να το δείτε πώς θα είναι. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ που έχει πολλά κορδονάκια στραφταλιζέ, το χρυσό του δηλαδή, με πίσω το 24. Αντίστοιχα έχουμε φτιάξει αντρικά είτε γυναικεία, όπως θέλετε, τα φοράτε με σηματάκι πίσω τη τύχη το 24 σε γκρι μαύρο και άσπρο γκρι και γκρι σκούρο, είναι κάπως έτσι. Και επίσης σε μπορντό. Όλα αυτά εννοείται και πάλι σας λέω θα τα βρείτε μέσα στο site μας. Θα σας φορέσω λίγο να δείτε πόσο όμορφο φαίνεται το χρυσό. Δείτε το. Και μπορείτε να το φοράτε κάθε μέρα. Είναι super. Σαν σχέδιο εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, μπορώ να πω. Και θα σας βάλω και το μαύρο να το δείτε. Το έχω κάνει λίγο πιο μεγάλο γιατί είναι και αντρικό. Δυο μαζί δείχνουν κάπως έτσι. Μαύρο και χρυσό. Συνεχίζω να σας δείξω την κατηγορία gingerbreads. Τι έχουμε φτιάξει με τα gingerbread. Έχουμε φτιάξει πάλι την ίδια την μπλεξούδα με το 24. Έχουμε φτιάξει με αιματίτη, σβαροφσκάκι και το 24. Όπως επίσης έχουμε κάνει και τρίχρωμη multicolor πλεξούδα, χρυσό, λευκό και κόκκινο. Και είναι κάπως έτσι. Ανέβασα και σχετικό story με αυτά. Επίσης, εδώ είναι για τα μικρά μας μπεμπιτσονάκια με το 24 και το μονόγραμμά τους και μια καρδιά. Ναι, τα αγαπώ πολύ όλα μου τα μπεμπιτσονάκια. Και είναι όπως βλέπετε ελαστικό για να κάνει σε όλα τα χεράκια. Συνεχίζω με ένα top βραχιόλι με το 24, είναι αυτό εδώ με το μάτι. Νομίζω ότι έχω ανεβάσει αντίστοιχο post, θα σας το κάνω και giveaway γιατί το αγαπώ. Έχει τις πέρλες εδώ πέρα δεξιά και αριστερά και είναι σε χρυσό χρώμα. Πάμε να δούμε άλλο ένα μαμά και γιος, όχι μαμά και κόρη πλέον.
Βέβαια μπορεί να φορθεί κανονικότατα και από κόρη, μα τι λέω, είναι αυτό εδώ. Με το Swarovski το μπλε, το 24 και το μοτίβ υγεία, εννοείται ότι μπορούμε να βάλουμε και τύχη και στο μπεμπιτσονάκι έχουμε φτιάξει αντίστοιχο με το 24. Αστεράκι 24 για τα μικρά μας αστεράκια. Στο τελείωμα εδώ πέρα υπάρχουν από δύο χάντρες δεξιά-αριστερά. Πάμε να δούμε κάτι για τους άντρες. Έχουμε φτιάξει πέρα από αυτά εδώ, φτιάξαμε για τους άντρες και δείχνουν τέλεια. Θα τα βγάλω και στον άντρα μου να τα δείτε πόσο ωραία είναι. Απλό λιτό δωράκι που θα σλίσει τα χέρια σε δασκάλους, νονούς και ούτω καθεξής, παππούδες. Είναι ένα όμορφο δωράκι και οικονομικό και κάτι που θα φορεθεί. Επίσης είναι αυτά εδώ, σε γκρι δερματίνη ή σε καφέ. Με το 24, το μοτίβ τύχη και μια χαντρούλα εδώ ασημένη. Επίσης για τους άντρες αλλά και γυναίκες, όλα αυτά είναι unisex. Έχω φτιάξει αυτό εδώ το κολλιέ για όσους τους αρέσει να φοράνε κολλιέδες. Είναι αυτό, έχει πάλι το μοτίβ τύχη εδώ και το 24, πάρα πολύ ωραίο και περίτεχνο. Δείχνει κάπως έτσι. Εννοείται θα το βγάλω και στο Sizzix μία φωτογραφία, να το δείτε. Άλλο ένα μοτίβ με το αγάπη και την καρδιά και το 24 εδώ στο τέλος. Είναι κάπως έτσι, με 70's αλυσίδα. Αγαπημένος κωδικός που δούλεψε πάρα πολύ και πέρσι για εσάς οι οποίες δεν το έχετε πάρει ακόμη. Είναι αυτή εδώ η αλυσίδα φίδι με το 24 και το μαργαριτάρι, καθώς επίσης και ένα μπλε Swarovski. Είναι κάπως έτσι. Επόμενο που θέλω να σας δείξω είναι αυτό εδώ το κολλιέ Sims, το οποίο βγαίνει και σε ασημένιο αλλά και σε χρυσό χρώμα, το οποίο έχει αυτήν εδώ την όψη. Τέλος θα σας δείξω άλλο ένα βραχιόλι, νομίζω το έχω, βγαίνει όμως και σε κολλιέ, θα το βρείτε μέσα στο site μας. Είναι αυτό εδώ, βγαίνει αντίστοιχα και σε κολλιέ. Όπως επίσης και αυτό εδώ με τα μαργαριτάρια και το 24. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι δεν σας έχω δείξει όλα τα προϊόντα. Εννοείται μέσα στο site μας θα βρείτε και Gingerbreads My First Christmas που μου έχετε ζητήσει. Θα βρείτε επίσης και καδράκια που έχουν αυτήν εδώ την όψη, Let It Snow, για τους μικρούς μας φίλους. Όπως επίσης και καριοθράστες, θα τα δείτε όλα είναι ανεβασμένα ήδη. Καθώς επίσης ένα αγαπημένο κολλιεδάκι που θυμήθηκα τώρα ότι δεν σας έχω δείξει, είναι αυτό εδώ με την πατουσίτσα για γατούλες ή σκυλάκια. Για εσάς τους pet friendly. Αυτά από εμένα, ελπίζω να μην σας κούρασα, ελπίζω να κάνω λίγο short και λίγο πιο γρήγορα το βίντεο, έτσι ώστε να το δείτε γρήγορα και ευχάριστα. Φιλάκια πολλά από εμένα.